Ξεκινάμε. Γεια σας και πάλι. Είμαστε στην 8η μέρα καραντίνα στο Βιετνάμ και μαζί μας είναι το Cafe Bar Frenzy στην παραλία της Καλκίδας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ανδρέα, και πάμε για το πρωινό. Πιστεύω ότι κάποιος από το προσωπικό του ξενοδοχείου βλέπει τα βίντεο και λέει, επειδή είπα χθες Lucky Day, και λέει άρε κερατά, θα σας φτιάξω εγώ σήμερα. Και πάμε να δούμε τι ήρθε για πρωινό. Υπέροχο. Τρελή ποσότητα και βλέπω ότι πιθανά πρέπει να είναι κάτι σε σκουμπρί, ψάρι πλακή που λέμε. Δεν ξέρω, Πανάγια, μπόχα. Όπου θα πρέπει να ρίξουμε το δωμάτιο. Μυρίζει απέσια. Είναι... Να το ψάρι. Και αυτό από κάτω είναι σαν... Κοιτάτε, είναι σαν... Ζελέ. Παναγία μου. Θα δοκιμάσω λίγο τη σάλτσα γιατί δεν ξέρω, πιστεύω ότι θα είναι spicy. Είναι, ακούστε να δείτε τι είναι τώρα. Είναι η κονσέρβα που έχουμε το, πώς τα λένε, θαλασσινό σκουμπρί στην Ελλάδα. Εδώ. Είναι μια κονσέρβα ανοιγμένη, πεταμένη εδώ μέσα. Ακριβώς την ίδια γεύση. Που στην Ελλάδα έχει που λέει spicy και no spicy. Αυτό το πράγμα είναι. Αυτό μας το φέραν για πρωινό. Αυτό το πράγμα μας το φέραν για πρωινό. Δεν έχω λόγια, δεν έχω τι να πω. Δεν θα το φάω. Συνεχίζουμε. Κάντε εγγραφή και like. Και περιμένετε το επόμενο βίντεο που θα είναι το μεσημεριανό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξεκινάμε. Είμαστε στην 8η μέρα καραντίνα στο Βιετνάμ και είμαστε στην ώρα του μεσημεριανού. Θες καφέ, θες ποτό, θες κοκτέιλ, θες γλυκό, καφέ Frenzy στην παραλία της Χαλκίδας. Ευχαριστούμε Ανδρέα και πάλι και πάμε για το μεσημεριανό μας. Οι εκπλήξεις δεν σταματάνε, έχουμε πάλι ρύζι. Οι εκπλήξεις, οι εκπλήξεις. Ναι. Ναι, έχουμε τη γνωστή ίου σόγια σος, το τσιλάκι μας, χορταράκια βραστά για... Νομίζω ότι έχουν μπερδέψει την καραντίνα με το νοσοκομείο. Κάτι αυτό πρέπει να έχει γίνει, αλλά πορταλάκια ο Θεός να τα κάνει βραστά. Και το κυρίως που είναι κατά 99,9 κοτόπουλο και σούπα, υπέροχη πράσινη σούπα. Και εγώ τη βλέπω, θα σας πω μετά όταν φτάσουμε στη σούπα. Και γιαουρτάκι με πετσούλα παλαντίνος, ποσότητα μια κουταλιά, ναι, καταπληκτικό. Και πρέπει να πω σε αυτό το σημείο ότι το γιαούρτι τους είναι γλυκό, έχει ζάχαρη μέσα, δηλαδή ακόμα καλύτερα. Πάμε, να δοκιμάσουμε λίγο από τα χόρτα. Άκουσε, το τρως, δηλαδή σήμερα τρώγεται αυτό με το πρωινό που είχαμε. Πάμε να δοκιμάσουμε το κοτόπουλο. Ελπίζω να είναι κοτόπουλο. Τι άλλο έχει. Παραγία μου, τι είναι αυτό. Είναι κάτι ομό. Είναι κάτι ομό. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν έχω κάποια γεύση που μπορώ να σας πω. Μοιάζει σαν ομή πατάτα. Παρόλο που η ομή πατάτα είναι ωραία. Νονέα. Σαμαριά. Και προχωράμε. Είναι ένα κοτόπουλο, είναι βραστό κοτόπουλο, είναι τελείως άνοστο, παρόλο που με αλατάκι, πιπεράκι, κάτι φτιάχνει, δεν είναι κακό, και αυτό δεν είναι κακό. Οκ, κάτι έγινε και πάμε στην υπέροχη σούπα. Κάμεραμαν, κάμερα σε μένα. Θα σας δείξω κάτι. Εδώ, τι είναι αυτό, ξέρετε. Αυτό είναι μια γαριδούλα. Είναι η γνωστή πράσινη σούπα και μέσα κάτω στο πάτο
δεν ξέρω αν φαίνεται. Εδώ έχει. Να. Μικροσκοπικά κομματάκια γαρίδας. Και από ό,τι είδα, σήμερα την εμπλουτίσανε και μέσα στη σούπα έχουν βάλει και. Περιμένετε, γιατί το είδα. Να το. Και αγγούρι. Ορίστε. Τον αγγούρι. Ωραία, πάμε να δοκιμάσουμε τη χλωροφύλλη μας. Ναι, είναι το ίδιο πράγμα που λέω πάντα. Είναι νερό με πρασινάδα. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Okay, παλεύετε λίγο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κάντε εγγραφή και like και περιμένετε τον βραδινό μας. Ευχαριστώ. Ξεκινάμε. Είμαστε στην 8η μέρα καραντίνα στο Βιετνάμ και μαζί μας το καφέ Frenzy στη Χαλκίδα στην παραλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάμε για το βραδινό μας. Το βραδινό είναι καλό. Όπου ένα λεπτό με ειδοποιούν από κοντρόλ. Ναι. Χίλια συγγνώμη, μόλις με ειδοποίησαν σήμερα του Αγίου Αντωνίου. Χρόνια πολλά στις Αντωνίες και στους Αντώνιδες. Ιδιαίτερα στον Αντώνη τον κουμπάρο μου στην Αθήνα. Και πάλι χρόνια πολλά να χαίρεστε το όνομά σας σε όλους. Και πάμε για το βραδινό. Σήμερα θα φάμε. Είναι fried rice. Με τα seafood και στο βιετναμίζικα λέγεται δεν θυμάμαι, δεν το θυμάμαι πως λέγεται στα βιετναμίζικα. Είναι Conchin Haishan, είναι στα βιετναμίζικα. Έχουμε μια αγκούρα ντομάτα γιατί μάθαμε ότι είμαστε Έλληνες. Θα έρθω και λίγο φετούλα, λίγο λαδάκι, είναι τελείως στεγνό. Τρία κομματάκια ντομάτας. Έχουμε ένα chili sauce, ίου sauce και το τσιλάκι. Καλά τα τσιλάκια όμως δεν παίζω, είμαι expert. Και, για να μην ξεχνιόμαστε, σούπα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Βασικά εγώ ξέρω 5 χρώματα να σας πω. Το control μου λέει ότι αυτό είναι ροζ που πέθανε. Α δούμε τι έχει μέσα, φοβάμαι λίγο. Φαίνεται πάρα πολύ άσχημο. Ξέρω τι είναι. Είναι τρομακτικό. Είναι μονοκύτταρος οργανισμός, αμοιβάδα. Ορίστε. Είναι λωτός, το ξέρω. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ τα 8-9 χρόνια που είμαι στο Βιετνάμ. Θα δοκιμάσω. Το ρύζι θα φάμε το βράδυ, σας είπα, είναι ωραίο. Εδώ εντάξει τα γνωστά και πάμε να δοκιμάσουμε τη σούπα που νομίζω ότι μόνο και αυτή έχει νόημα. Το ζουμί πρώτα. Βγάζει μια γλύκα. Δεν τη λες ωραία. Πάμε να δοκιμάσουμε και το λωτό. Εγώ και ο Βούδας. Με το λωτό. Μοιάζει σαν κάποιο δικό μας λαχανικό, σαν πατάτα, σαν κολοκύθι. Βγάζει έτσι για μια λιπαρότητα, συσταγωγικά. Δεν είναι κακό, εντάξει, εγώ δεν θα το φάω, δεν είναι κακό όμως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κάντε εγγραφή και like και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.